Πάμε. Ναι, τίποτα δεν τρώει. Εγώ. Τα πόδια τα χτυπάτε πολύ ρε. Στέφανε. Τα πόδια ρε μαλάκες. Μη χτυπάς τα πόδια Στέφανε. Άντε πάμε, time out, time out. Time out. Στέφανε, μην χτυπάς τα πόδια ρε. Τα πόδια ρε μαλάκες, τα πόδια. Τι είναι αυτά ρε. Θα μου μάθεις και εμένα. Πατάς το Q και το E. Για να φύγεις από τα δεξιά, βγάζεις λίγο το πόδι, το πόδι αυτό και φέρνεις λίγο μπροστά. Δηλαδή κάνεις, κοίταξε αυτό το πόδι. Πάτε αυτό. Και μετά για να ρίξεις μπουκέτο που συνήθως είναι με το δεξί γιατί έχεις μαζεμένη δύναμη, είσαι μπατ και βήμα με το αριστερό. Μπατ μέσα, κατάλαβες. Ωραία, βγες όμως πρώτα λίγο με το βήματάκι. Με το βήμα ρε μαλάκα, αυτό που σου λέω. Δηλαδή, άσε το χέρι στο εντωμένο. Δεξί. Όποιο να είναι. Το σπάσιμο είναι για να αποφύγεις εδώ το μπουκέτο, κατάλαβες. Δηλαδή, για να βγεις από αυτήν τη μεριά, πρέπει να είμαι εκεί, κατάλαβες, και να βγεις λίγο και μετά μπατ με το δεξί κατευθείαν. Καταλαβαίνεις, δηλαδή θα του κάνεις σε αργή κίνηση. Έρχεται, φεύγεις, ωραία, και μπαίνεις με βήμα. Δηλαδή, εκείνη την ώρα που βγαίνεις έτσι. Κάνεις βήμα με αυτό κάνεις βήμα. Έτσι και μετά με το μπουκέτο μπαίνεις με βήμα εκεί. Δηλαδή βγαίνεις και το μπουκέτο, μπατ,
πατάς και εκείνη την ώρα έρχεται και το μπουκέτο.